Λοιπόν, ευχαριστώ το ΙΠΑΔ για την πρόσκληση, καθώς και το Γκότζι, το κλάστερ που έχει δημιουργηθεί. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί καλλιεργητές του Γκότζιμπέρι αυτής της νέας καλλιέργειας, από τη δικιά μου πλευρά, αυτό που έχω να σας πω και η πρότασή μας σήμερα έρχεται να συμπληρώσει όλη αυτή την προσπάθεια την οποία κάνετε. Εμείς από την πλευρά του Εργαστηρίου Ζωοτεχνίας προσπαθούμε με καινοτόμους μεθόδους και εφαρμογές να στηρίξουμε την ελληνική κτηνοτροφία. Και βέβαια, μέσα σε αυτή τη δράση μας έρχεται και παίζει τεράστιο ρόλο το θέμα των ζωοτροφών. Της ποιότητας των ζωοτροφών, αλλά και των πηγών των ζωοτροφών. Όταν κουβεντιάσαμε αρχικά με την κυρία Κυριακίδου, με τον κύριο Τράτη, με όλους τους συντελεστές του Cluster Γκότζι, η δικιά μας άποψη ήταν ότι ωραία, θα γίνουν όλα αυτά. Μπορεί να γίνει εκχύλιση, μπορεί να πάρουμε όλα αυτά τα προϊόντα. Τα υπολείμματα τι θα γίνουν? Ένα προϊόν, ένα φυτό με τόσες σημαντικές ιδιότητες, με τέτοια συστατικά, πολύ αξιόλογα, δεν θα είναι κρίμα να πεταχτεί? Μπορεί λοιπόν, ήταν το ερώτημα, να χρησιμοποιεί ως ζωοτροφή? Και θα δείτε τι συμβαίνει στον τομέα το δικό μας, στην εκτροφή των ζώων. Και πώς μπορεί να έρθει εδώ η καλλιέργεια του Γκότζι, τα υπολείμματα, οι ζωοτροφές, για να καλύψουν ένα πολύ μεγάλο μέρος αναγκών στις ζωοτροφές και όχι απαραίτητα στα παραγωγικά ζώα. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, πέρα από τις σταυλικές εγκαταστάσεις, πέρα από το θέμα των φυλών που εκτρέφονται, είναι οι ζωοτροφές. Κατάρτιση συντηρησίων, ανάλογα με το είδος των ζώων και ποιότητα ζωοτροφών. Σήμερα υπάρχει ένα τεράστιο θέμα στον κάμπο της Θεσσαλίας με τις μυκοτοξινώσεις στις ζωοτροφές. Υπάρχει ένα μεγάλο έλλειμμα σε ζωοτροφές. Εισάγουμε τεράστιες ποσότητες από συμπληρώματα και προσθετικά ζωοτροφών για να συμπληρώσουμε τις βιταμίνες, τα ιχνοστοιχεία και όλα αυτά που αναλύθηκαν από προηγούμενους ομιλητές, χωρίς να έχουμε κοιτάξει τι συμβαίνει στην ελληνική παραγωγή και αν έχουμε τη δυνατότητα αυτές τις ανάγκες να τις καλύψουμε με προϊόντα τα οποία παράγονται από εσάς, από κάποιους από εσάς ή θα παράγονται στο μέλλον από κάποιους από εσάς. Επομένως, ξεφεύγοντας από την κλασική νοοτροπία των ζωοτροφών, χονδροειδών και συμπληρωμένων ζωοτροφών, πηγαίνοντας σε μια διαφορετική πλέον γνώση από το τι έχει κάθε ζωοτροφή, η οποία είναι διαθέσιμη αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά, από πλευράς στελέχη, φύλλα, περιόδους οικομεδής και βέβαια σε τι εδάφη καλλιεργείται. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό αυτό που ανέφερε ο καθηγητής ο κ. Φιλιππίδης για τη χρήση ενός υλικού όπως ο ζεόλιθος, ο οποίος θα προστατεύσει τα φυτά στο στάδιο παραγωγής τους, ιδιαίτερα από ανάπτυξη μυκοτοξινών που έχουμε σήμερα με σημαντικά προβλήματα, μυκήτο και ούτω καθεξής, που επηρεάζουν και την παραγωγή τους, διότι αυτά στη συνέχεια μεταφέρονται σε. Μισό λεπτό, μπορώ να πάει λίγο πίσω. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αυτό που έχει σημασία, βλέπετε υδατάνθρακες. Ακούσατε τι επίπεδο πολυσαχαριτών έχει το Γκότζιμπέρι. Λιπίδια, ανώνυμες ουσίες, βιταμίνες και βέβαια το θέμα του νερού στις ζωοτροφές. Αυτό που εμάς μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και θέλω να σας πληροφορήσω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα προκαταρκτικό πειραματικό στάδιο ελέγχοντας φυλλώματα του Γκότζιμπέρι. Δεν προχωρήσαμε σε υπολείμματα καρπών, ξεκινήσαμε τα φυλλώματα και θα δείτε στη συνέχεια προς τα πού θέλουμε να κατευθυνθούμε και να πάει η έρευνά μας. Αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά. Είμαστε από τους πρώτους, το εργαστήριο, που πριν από περίπου 18 χρόνια χρησιμοποίησε αρωματικά φυτά στην διατροφή των πτηνών, στα κοτόπουλα. Κάποιοι τότε μηδίασαν, σήμερα όμως έχουμε μια μεγάλη βιομηχανία και πάρα πολλούς άλλους παραγωγούς, οι οποίοι χρησιμοποιούν αρωματικά φυτά και παράγουν συγκεκριμένα προϊόντα. Στη συνέχεια πήραμε αρωματικά φυτά της εγχώριας ελληνικής χλωρίδας και τα χρησιμοποιήσαμε στην πάχυνση στο μόσχο.
με θεαματικά αποτελέσματα. Δώσαμε τη δυνατότητα σε Έλληνες παραγωγούς να κατευθυνθούν σε μια διαφορετική εναλλακτική καλλιέργεια που ήταν τα αρωματικά φυτά. Οι συνάδελφοι από το Πολυτεχνείο, οι χημικοί μηχανικοί, πήραν αυτά τα φυτά, κάνανε εκχύληση, βρήκαν προϊόντα, απομονώσαν κλάσματα και προχώρησαν σε μια σειρά καινοτόμων προϊόντων. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα σκεφτούμε για τη χρήση τους στη διατροφή των ζώων και εμπλουτισμός προϊόντων ζωικής προέλευσης. Προσέξτε ιδιαίτερα τη λέξη εμπλουτισμός. Με την δυνατότητα που δίνει η χημική σύνθεση του κοτσιμπέρι, ο εμπλουτισμός μπορεί να αφορά διατροφικά συμπληρώματα που θα κατευθύνονται στην αγορά των μικρών ζώων. Είναι μια αγορά και είπε κάποιος ομιλητής στην αρχή, εμείς λέει, ανταγωνιζόμαστε κάποιους άλλους, οι οποίοι κάποιοι άλλοι μπορούν να κάνουν μεγάλες ποσότητες παραγωγής αυτού του προϊόντος. Άρα, τι θα πρέπει να κάνουμε εμείς? Να διαφοροποιηθούμε, να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Εμείς λοιπόν βρισκόμαστε μέσα στο κλάστερ για να δώσουμε τις διαφορετικές ιδέες. Για να δώσουμε διεξόδους σε όλους αυτούς που θα εμπλακούν μέσα σε αυτή την παραγωγική διαδικασία, ούτως ώστε να κάνουμε κάτι διαφορετικό από τους Κινέζους, τους Γερμανούς και τους οποιουσδήποτε άλλους. Και να κάνουμε, αν θέλετε, μέχρι και διεθνείς πατέντες για συγκεκριμένα διατροφικά συμπληρώματα για μικρά ζώα, δεδομένων των πραγματικά ευεργετικών λειτουργιών που έχουν τα συστατικά του κοτσιμπέρι. Αυτή λοιπόν είναι η δικιά μας δράση. Ερευνούμε λύσεις οι οποίες προσφέρουν ικανοποίηση και κέρδους στους συμμετέχοντες. Συνδέουμε λοιπόν το Πανεπιστήμιο με την παραγωγή, συνεργαζόμαστε με μια σειρά από επιχειρήσεις και βέβαια με φορείς όπως είστε εσείς. Λοιπόν, είδατε εδώ πέρα μια σειρά από προγράμματα, βλέπετε, με αρωματικά φυτά, κοτόπουλο, μοσχάρι και σας τα βάζω εδώ αυτά γιατί. Την ίδια εικόνα μπορεί να έχουμε μετά από 5 χρόνια για κάποια προϊόντα που θα βασίζονται στα υπολείμματα του κοτσιμπέρι. Πιστεύουμε λοιπόν, αν χρησιμοποιήσουμε υπολείμματα από την εκχύληση κάποιων καρπών που θα πάρετε το χυμό και θα μείνει το υπόλοιμα. Αυτό λοιπόν εμείς το υπόλοιμα θα το κάνουμε ζωοτροφή, θα το ίσουμε σε κοτόπουλα, θα βγάλουμε αυγά εμπλουτισμένα με βιταμίνες και χυνοστοιχεία από το κοτσιμπέρι, κρέας και οτιδήποτε άλλο. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Έχουμε ήδη αναπτύξει την τεχνογνωσία, υπάρχουν στην αγορά αυτά τα προϊόντα. Άρα, από εσάς θα πάρουμε λοιπόν την πρώτη ύλη, την οποία στη διαφορετική περίπτωση θα την πετούσατε και θα το κάνουμε ζωοτροφή. Και αυτό ουσιαστικά θα έρθει και σε εσάς πίσω ένα επιπλέον κέρδος. Έχουμε τη δυνατότητα και να προχωρήσουμε σε μια έρευνα, υπάρχει μια μεγάλη ερευνητική δομή και βέβαια πάμε να δούμε με ποιον τρόπο αυτά θα μπορέσουν να υλοποιηθούν και να αποκτήσουν σάρκα και οστά με αυτό που κάνετε, με το κοτσιμπέρι. Για ποιο λόγο λοιπόν? Εδώ μια σειρά από φυτά στα οποία έχουμε πειραματιστεί, με τελευταίο το κοτσιμπέρι, το οποίο πραγματικά παρουσιάζει τα περισσότερα πλεονεκτήματα. Είναι το πλέον υποσχόμενο από τις νέες καλλιέργειες. Είναι μύθος λοιπόν η πραγματικότητα. Για μας είναι μια πραγματικότητα, η οποία πραγματικότητα χρειάζεται οργάνωση, η οποία μπορεί και βλέπω να υλοποιείται μέσα από το κλάστερ. Είναι ο μοναδικός τρόπος, η μοναδική περίπτωση, αν θέλετε, επιτυχίας για να μην έχουμε τις εικόνες, όπως έδειξε ο κ. Στράτης, ανθρώπων οι οποίοι απογοητευμένοι να πετούν τα προϊόντα τους στην άσφαλτος, νομίζοντας ξαφνικά ότι θα τους λυπηθεί η άσφαλτος. Δεν λυπάται κανέναν. Η αγορά είναι ανταγωνιστική, έχει διεθνοποιηθεί και αντιλαμβάνεστε πού θα βρεθούμε αν δεν έχουμε νέες ιδέες και δεν έχουμε πραγματικά ένα ολοκληρωμένο σχέδιο πού θα πρέπει να κατευθυνθούμε και τι θα πρέπει να γίνουν τα προϊόντα μας. Επομένως, ποια είναι τα δεδομένα? Σημαντικές ποσότητες αποξηρωμένων καρπών. Εμείς, και σας το λέω από την πλευρά τουλάχιστον τη δικιά μας, δεν μας ενδιαφέρουν οι αποξηρωμένοι καρποί. Εμάς μας ενδιαφέρει το φύλλωμα, τα φυλλώματα που θα πέφτουν και μας ενδιαφέρουν τα υπολείμματα από την χρήση των καρπών. Όταν θα πάρετε τους καρπούς για να κάνετε εκχύληση για χυμούς, ό,τι θα μείνει, αυτό εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε. Με τη δικιά σας συνεργασία θα πειραματιστούμε, θα κάνουμε μια σειρά από πειράματα και θα δούμε τι προϊόντα μας δίνουν. Πιστεύουμε, με βάση τουλάχιστον τα θεωρητικά δεδομένα, ότι θα έχουμε πολύ, μα πάρα πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Και προσέξτε, ποιο είναι το διαφορετικό? Ότι για πρώτη φορά θα δοθεί μια διαφορετική κατεύθυνση σε ό,τι αφορά το κοτσιμπέρι. Θα αναπτυχθεί μια καινούργια τεχνογνωσία και βέβαια θα αναπτυχθούν κάποια καινούργια προϊόντα από εδώ, από την Ελλάδα. Λοιπόν, επομένως, θα εκμεταλλευτούμε τις σημαντικές φαρμακευτικές ιδιότητες,
ιδιαίτερα στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού από πλευράς του κοτσιπέρι, αλλά και στο ρυθμό ανανέωσης του δέρματος. Ιδιαίτερα σε ζώα συντροφιάς με προβλήματα δερματικά, πιστεύουμε ότι αυτά τα προσθετικά τα οποία θα δημιουργηθούν θα έχουν πραγματικά, τουλάχιστον από ό,τι φαίνεται, σε θεωρητικό επίπεδο σε αυτή τη στιγμή, σύντομα και σε πρακτικό, σημαντικά αποτελέσματα. Το δεύτερο λοιπόν, να δούμε και να αναδείξουμε με ποιον τρόπο αυτά τα παραπροϊόντα, διότι τα παραπροϊόντα μας ενδιαφέρουν, το καρπό κρατήστε το χυμό, να τα πάρουμε να δούμε με ποιον τρόπο λοιπόν μπορούμε να κάνουμε καινοτόμα προϊόντα ζωικής παραγωγής. Σε αυτή λοιπόν την καινοτομία, ακούσατε και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου, εκεί κατευθυνόμαστε, στην καινοτομία. Αυτό μπορεί να μας διαφοροποιήσει, αυτό μπορεί να φέρει κέρδος σε εσάς. Εάν κάνουμε κάτι κοινότυπο, κάτι που κάνουν και οι άλλοι το κάνουν σε μεγαλύτερες ποσότητες, πιθανόν και καλύτερα από εμάς, διότι έχουν μεγαλύτερη εμπειρία χρόνων, τότε εκεί το σίγουρο είναι ότι θα αποτύχουμε. Άρα λοιπόν εμείς θα πρέπει να πάμε στην καινοτομία. Θα πρέπει να κάνουμε καινούργια πράγματα, πράγματα που δεν τα κάνανε οι άλλοι και πράγματα τα οποία θα δώσουν την δυνατότητα, ξεκινώντας συμπληρώματα διατροφής ζώων συντροφιάς. Ένας άξονας ο οποίος πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα να ενταχθεί μέσα στις δραστηριότητες του κλάστερ. Συμπληρώματα διατροφής κτηνών, με δεδομένο τα αμινοξέα και τις βιταμίνες που περιέχει τα υπολείμματα του κοτσιπέρι. Συστατικά για ειδικές ζωοτροφές. Να κάνουμε δηλαδή ειδικές κλινικές δίαιτες. Όσοι από εσάς έχετε ζώα συντροφιάς, γνωρίζετε για τις λεγόμενες prescription diets που κυκλοφορούν, μικρές συσκευασίες των 350 γραμμαρίων, οι οποίες κοστίζουν 6 και 8 ευρώ. Λοιπόν, προσθετικά ζωοτροφών των παραγωγικών ζώων. Εάν και εύχομαι μέσα σε μια δεκαετία, πενταετία, να παράγουμε μερικές χιλιάδες τόνους από παραπροϊόντα, να μπούμε λοιπόν στη μαζική παραγωγή, στις επιχειρήσεις παραγωγής ζωοτροφών, οι οποίοι θα προμηθεύονται από εσάς το προϊόν και συνέχεια θα κάνουν τα προσθετικά για την μεγάλη μάζα της ελληνικής παραγωγής. Παραγωγή καινοτόμων προϊόντων. Θα δούμε, ερευνώντας, διότι κυρίες και κύριοι, να ξέρετε ότι χωρίς έρευνα και ανάπτυξη δεν θα πάτε πουθενά. Θα πάτε κανένα 2 χρόνια μπροστά και μετά θα πέσετε στο βάλτο. Το πάθαν κι άλλοι. Η Ελλάδα δεν έχει καμία επιχείρηση που να έχει το δικό της τμήμα έρευνας και ανάπτυξης. Έρευνα και ανάπτυξη γίνεται στα πανεπιστήμια. Ας συνδέσουμε λοιπόν τα πανεπιστήμια με την πράξη για να μεταφέρουν την έρευνα στην παραγωγή για να υπάρξει ανάπτυξη. Αλλιώς δεν θα υπάρξει ανάπτυξη. Να κάνουμε λοιπόν καινούργια γαλακτοκομικά προϊόντα. Υπάρχει ήδη ο λογότυπος, μ' άρεσε ο λογότυπος, κύριε Τράτη, το ελληνικό κοτσιπέρι. Είναι πραγματικά πολύ έξυπνο. Αυτός λοιπόν ο λογότυπος ας συνοδεύει κάποια γαλακτοκομικά προϊόντα. Και αν θέλετε και εδώ από την περιοχή σας, κάποια τυριά που θα βγουν από εδώ με διατροφή βασισμένη στο κοτσιπέρι. Κάποιο γάλα, κάποιο βούτυρο και οτιδήποτε άλλο, κάποιο κρέας. Αυτό μπορούμε να το δούμε στη συνεργασία μαζί, ούτως ώστε να έχει μια δικιά του επιπλέον ταυτότητα, μια σφραγίδα και μια προστιθέμενη αξία, η οποία θα μεταφέρεται από τις ποιότητες τις οποίες έχει το κοτσιπέρι. Επομένως, τελευταίο άφησα τις θεραπευτικές ιδιότητες χρησιμοποιώντας ζωικά μοντέλα. Τι εννοώ? Ακούμε για τις φαρμακευτικές ιδιότητες του κοτσιπέρι, για 1002 πράγματα, ακολουθεί μια ομιλία για την χρήση του κοτσιπέρι στη διατροφή των ανθρώπων. Εμείς μπορούμε με ζωικά μοντέλα όπως είναι τα ποτίκια να χρησιμοποιήσουμε εκχυλίσματα τα οποία θα μας πει η κυρία Κυριακίδου, εκχυλίσματα του κοτσιπέρι, 1 γραμμάριο, 2 γραμμάρια, για να δούμε συγκεκριμένες παθολογικές καταστάσεις σε ποτίκια. Και να βγούμε στη συνέχεια μετά τα προϊόντα που θα φτιάξετε, να πιστοποιήσουμε επιστημονικά με δεδομένα, δημοσιευμένα σε διεθνή περιοδικά, για τα πλεονεκτήματα αυτού του προϊόντος που φτιάξατε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που θέλω να σας πω, και θα κλείσω με αυτό το πράγμα, είναι ότι είναι σημαντικό σήμερα να δούμε πώς μπορεί το κοτσιπέρι, στη δικιά σας περίπτωση, για να μην είναι μια ακόμα αποτυχημένη καλλιέργεια, να είναι όμως μια καλλιέργεια η οποία θα έχει μέλλον, θα έχει προσδοκόμενο όφελος, να παντρευτεί αυτό που λέμε έρευνα. Έρευνα κατά τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να είναι
με κόστος χαμηλό και επιπλέον έχει προστιθέμενη αξία. Εμείς είμαστε εδώ. Αν και εσείς μπορείτε να μοιραστείτε ένα τέτοιο όραμα, τότε μπορούμε να πάμε μαζί. Διαφορετικά, εμείς θα προχωρήσουμε. Εσείς θα μείνετε πίσω. Ευχαριστώ πολύ.